Ψάχνοντας για κάποιες αποφάσεις που αναρτήθηκαν στη διάβια, διαπίστωσα ότι παραποιούνται και πλαστογραφούνται πρακτικά. Πολλές φορές έκανα παρατήρηση εδώ. Πολλές φορές είπα να γράφονται στις αποφάσεις όλες οι λέξεις τις οποίες λέω. Δεν γράφονται. Έχουμε δει τραγελαφικά να γίνονται. Έχουμε δει, ας πούμε, από την προηγούμενη συνεδρίαση να μην εισηγείται ο κύριος Βουλάρας για ποιο λόγο, από την προηγούμενη. Θα δώσουμε την δυνατότητα για την αποκομιδή στη ΔΕΑΔΟ, να το εισηγούμε ουσιαστικά εγώ για να δικαιολογήσω την ψήφο μου και να γράφονται ό,τι τα είπε ο κύριος Βουλάρας. Το προσπερνώ. Δεν υπήρχε καν γραπτή εισήγηση και ο κύριος Βουλάρας δεν είπε τίποτα, είπε παρακαλώ ψηφίστε το. Όπως ήσασταν μάρτυρες. Έχουμε δει την εναρμονιότητα. Θα φτάσω. Είναι χοντρή συγγνώμη. Εγώ δεν μπορώ να σας διακόψω. Για πλαστογραφίες για το Προεδρείο.
απάντηση. Και ο κύριος Δημητριάδης που